Χαίρετε φίλες και φίλοι, εδώ από το κλειστό του Αγίου Νικολάου, 26η αγωνιστική για την Development League και η Σέρκη αντιμετωπίζει τους Escapers, που την Σέρκη πέμπτη στην βαθμολογία, 14 νίκες και 9 ήττες συνολικά, κοντά στους Escapers, οι οποίοι είναι μια θέση πιο πάνω στην τέταρτη, με 16 νίκες και 7 ήττες. Το παιχνίδι ξεκίνησε, ένα παιχνίδι αδιάφορο από βαθμολογικές αγούς πάντα. Οι Escapers έχουν κλείσει την θέση τους στα play-offs, ενώ από την άλλη η Σέρκη δεν προλαβαίνει το τρένο. Με πεντάδα σήμερα, σημερινή κυπεδούχη, Καρλούδης, Παπαχρήστου, Χατζηγιαννίδης, Καραπαναγιώτης και Μάτσουκας. Είναι οι πέντε που είναι απόψε διαθέσιμοι για την Σέρκη, ενώ από την άλλη εξάδα για τους Γαλάζιους, Βρακάς, Δεπάστας, Γαρίνης, Στρεμιέτσκι και Φράγκος είναι στο παρκέ, ενώ ο Τάκας είναι στον Παγκό. Στο ένα δευτερόλεπτο δεν είχε δει το ρολόι ο παίκτης της Σέρκη, ο Χατζηγιαννίδης, έτσι τους έβλη μπάλα στα χέρια. Παραμένει το 0-0. Σκέπες στην επίθεση με τον Γαρίνη. Πάσα έφτασε απέναντι. Φραγκός. Κάσε εκτελεί ανενόχλητος, δεν το βάζει. Βάλα στα χέρια των γηπεδούχων, με τον Καλούδη να κατεβάζει. Θα πάρει ο ίδιος την προσπάθεια, θα φτάσει μέχρι το καλάθι για να ανοίξει το σκορ. 2-0 για την Σέρκου. Φραγκάς οργανώνει. Φραγκός θα το πάρει το σούτ. Λίγη έρβουλη προσπάθεια. Ο Στρεμιέτσι ήταν, με συγχωρείτε. Καλούδης δεν περνάει πάσα του από την καλή άμυνα του Βράκα. Ο ίδιος έχει βγάλει εκτός. Ματσούκας αφήνει και πάλι στον Καλούδη. Και πάλι Ματσούκας, Καλούδη στην κορυφή, εκτελεί για 3, το βάζει. 5-0. Και πάλι ο Καλούδης χτυπάει στην επίθεση, αυτή τη φορά πίσω από τη γραμμή του τρυπόντου. Και οι 5 πόντοι έχουν έρθει από τα χέρια του. Βρακάς ψάχνει επιλογές, επιλέγει τον Φράγκο. Γαρίνης θέλει να γυρίσει. Κλείνεται από 2, η πάσα του είναι αδύναμη. Καλούδης την κατάλαβε και την σταμάτησε. Πάει στο ένας με ένα με τον Βρακά, δεν μπορεί να τον νικήσει. Με ευκαιρία όμως και πάλι για τον ίδιο. 7ος πόντος για τον Καλούδη, 7ος πόντος και για την Σέρκη. Όλα τα καλάθια τα έχει πετύχει ο Καλούδης μέχρι τώρα. Φράγκος σε Μιέτσνη. Για 3 άστοχο, Βρακάς είναι εκεί. Σε δεξί χέρι, έχει βοήθεια το ταμπλό, δεν μπορεί να σκοράρει. Καλούδης φεύγει στην άλλη πλευρά. Παλεύει εκεί. Τώρα στην αντίπαλη άμυνα, πάσαρε τελικά. Καλούδης και πάλι. Μπαλά στο πλάι. Χατζηγιαννίδης πατάει γερά, σηκώνεται και σκοράρει. Για το 9-0. Και δυναμικό ξεκίνημα για την Σέρκη, η οποία έχει φτιάξει ένα σερί σε αυτά τα πρώτα λεπτά χωρίς σκορ μέχρι στιγμής της Escapers. Στην ισορροπία του παίκτη των φιλοξενούμενων, Στρεμιέτσνη. Φρακάς, ζητάει ο Γαρίνης, αυτόν πήγε η μπάλα. Μια προσπίση, εκτέλεση στην συνέχεια και τώρα θα σκοράρουν για πρώτη φορά οι Escapers. Με τον Γαρίνη να κάνει το 9-2. Καλούδης. Χάσαν οι γηπεδούχοι. Φραγκοστέγει στην άλλη πλευρά, προλαβαίνει την μπάλα. Μπάλα έξω, Γαρίνης, Σάρι, δεν πάστα συνεχή για να γυρίσει και ένα σκοράρι για το 9-4. Χατζηγιαννίδης, σου τριόρ πόντρο από τον Καραπαναγιώτη, βάλει λίγο περισσότερη δύναμη.
Βραγκάς, Φραγκός. Βλέπει τις κινήσεις. Είναι στον Γαρίνη. Θα πάρει το σου τώρα. Θα το χάσει. Τον κόρη παρονόμως για τους Γαλάζιους. Πάστα κατευθείαν στο Στρεμιέτσνη, χωρίς δεύτερη σκέψη αυτός και πολύ καλά θα κάνει, θα εκτελέσει, αυτός θα μειώσει σε 9-7. Το τρίποντο αυτό και για τους Escapers. Ζήτησε και πήρε ο Παπαχρήστου. Χατζηγιαννίδης για 3. Τρακάς, μακρινή πάσα για τον Φράγκο. Πάλι θα προλάβει αυτός, θα να πετάξει την μπάλα στο σώμα του αντιπάλου του. Η κατοχή είναι για τους Escapers. Μπρακάς επαναφέρει. Αρίνης εκτελεί, βρίσκει σίδερο. Αλούδης αναλαμβάνει τώρα να κατεβάσει, 4 και 20 πριν τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο. Στο 9-7 υπερθυμίζει το σκορ. Ωραία η πάσα. Χατζηγιαννίδης επιχείρησε και με μια πάσα πίσω από την πλάτη. Ήταν ο Βρακάς αυτός που έκλεψε και φεύγει στην άλλη πλευρά. Θέλει να τελειώσει και στην πάση, αλλά παίζει πολύ καλή άμυνα ο Ματσουκάς. Και θα βγουν γρήγορα στην άλλη ρακέτα οι γηπεδούχοι. Το Χατζηγιαννίδη θα σκοράρει να τελειώνει καλά τον ευνηδιασμό για το 11-7. Πάστας, Βρακάς, στην πάσα, σταμάτησε αρχικά την μπάλα ο Καραπαναγιώτης, αλλά η κατοχή παραμένει στους Escapers, για τους οποίους τώρα πέρασε ο Τάγκας στο μάτς. Για πρώτη φορά σήμερα ο Βρακάς κάθισε στον πάγκο. Πάστο στο χωτός του τριών πόντων, Καλούδης, πάει σε μια προσωπική ενέργεια. Δέχεται το φάουλ από τον Ταγκά. Λίγα δευτερόλεπτα αφού του πέρασε στο παρκέ, έκανε το πρώτο του φάουλ, που είναι και το πρώτο φάουλ γενικά που βλέπουμε στο μάτς. Μέσα η πρώτη βολή, τον Καλούδη, 12-17. Στην δεύτερη, αλλά η μπάλα έφτασε στα χέρια του και έκανε μια πάσα πίσω από την πλάτη, εξαιρετική. Δεν θα μπορέσει όμως να την αξιοποιήσει ο Παπαχρήστου. Στεμιέτσνη, πας απέναντι. Και η φόρα του δεν πάσα, γι' αυτό και έχασαν οι Escapers. Στη συνέχεια όμως θα γίνει το λάθος και για την Σέρβη. Έχουμε και διακοπή για time out. Στην δράση επιθυμίζω 12-7 το σκορ. Μπαίνουμε στο τελευταίο τρίλεπτο της πρώτης περίοδου. Παίρνει το rebound του Ματσούκας. Καλούδης, πέρασε με τα αριστερό, θα τελειώσει την φάση καλά. Ταγκάς φτιάχνει την επίθεση τώρα για τους Escapers. Ο Δεπάστας το αφήνει ξανά, κοντά στη γραμμή θα εκτελέσει για 2. Βάζει ο Ματσούκας. Καλούδης. Καραπαναγιώτης αφήνει στη γωνία, Χατζηγιαννίδης. Πάλι στον Καλούδη. Έγινε το κόψιμο, δεν πέρασε η πάσα. Κρατούν όμως οι παίκτες της Σέρβη. Έχουν 3 δευτερόλεπτα, Καλούδης θα πρέπει να εκτελέσει, θα το κάνει και θα το βάλει κιόλας. Προλαβαίνει το ρολόι, ευστοχή και κάνει το 14-7. Καλούδης, ο οποίος είναι ο πιο δραστήριος παίκτης μέχρι στιγμή στο παρκέ, έχει ξεκινήσει πάρα πολύ καλά το μάτς. Γαρίνη στα αριστερά, θα γυρίσει, δεν μπορεί να σκοράρει, γενική αυτή άμυνα.
Καλούς με τον Τάγκα μπροστά του. Και ο Χατζηγιαννίδης στην γωνία, δεν πήγε κάποιος πάνω του. Πήρε ένα ελεύθερο σουτ, το εκμεταλλεύτηκε. Παρέμεινε το 14-7. Τάγκας. Το ελεύθερο του Χατζηγιαννίδης. Κάνει το φάουλ, είναι το πρώτο. Και για την σέρκλα που έχουν οι δύο ομάδες. Πάστας στον Τάγκα. Μπάλα έφτασε στον Γαρίνη, ανάποδο lay-up, καλά και φάουλ. 14-9. Ομορφή κίνηση από τον Γαρίνη. Της βρέθηκε και κάτω από την αντιπαλή ρακέτα. Έχει και μια βολή τώρα. Συμπληρωματική. Θα την βάλει και αυτή για το 14-10 στο μείον 4 πλέον. Οι Escapers. Γυρίζει ο Παπαχρήστου. Μπορεί να σχοράρει σε μια τσινή αφήνη στον Γαρίνη και αφήσουμε τη σειρά του στον Τάγκα. 47 δευτερόλεπτα ακόμα. Επαστάς. Για δύο πόντους εύστοχος. 14-12. Στον τύπο το πλησιάζουν τώρα οι φιλοξενούμενοι. Με μισό λεπτό να απομένει ακόμα στην πρώτη περίοδο. Παπαχρήστου κλείστηκε, πιέστηκε. Παρακαταλήγει στην περιφέρεια, ζητάει η ηρέμεια ο Ματσούκας. Πυροκαλούδι στα 7. Να πάει από τα δεξιά, δεν είναι καλό το τελείωμά του. Βγαίνει άμυνα, 8 δευτερόλεπτα ακόμα. Πάστας κατεβάζει στα 5. Ωραία τριβλά πίσω από την πλάτη. Και έχουμε και φάουλ τον Καλούδη, ο οποίος πέφτει αμέσως να σηκώσει τον αντίπαλό του. Τρίτο ομαδικό για τους γηπεδούχους. Ένα από μένουν 4 δευτερόλεπτα. Τάγκας παίρνει. Καρίνης προσποίηση, εκτέλεση από την κορυφή. Μπάζερ μπίτερ. Και έτσι οι Escapers θα τελειώσουν μπροστά το πρώτο δεκάλεπτο με αυτή την τρίποντη εκτέλεση του Γαρίνη, με το σκορ να πηγαίνει στο 14-15. Ξεκίνησε μόλις και το δεύτερο δεκάλεπτο του μάτς στο 14-15. Έκλεισε η πρώτη περίοδος με την τρίποντη εκτέλεση του Γαρίνη στο φινάλε. Να βάζει μπροστά τους Escapers για πρώτη φορά σήμερα. Εννοείται και το λάθος στην συνέχεια από την μακρινή πάσα του Καλούδη. Τάγκας. Φραγκός, θα το δώσει ξανά. Γαρίνης. Κύριο Τάγκας. Αφήνει να βρει λίγο χώρο. Πίεση όμως και καλή άμυνα των γηπεδούχων θα τον αναγκάσει σε ένα λάθος. Σαν συνεννοησία και με τον Στρεμιέτσνη. Δύσκολη προσπάθεια από τον Παπαχρήστου. Στο έδαφος ο Δεπάστας. Θα σηκωθεί χωρίς να φαίνεται να έχει κάτι σοβαρό. Ταγκάς αφήνει τον Δεπάστα. Τα βήματα, θα κερδίσει και το φάουλ από τον Χατζηγιαννίδη. Τελικά έχει γίνει χαμηλά το φάουλ. Στην παραφορά οι Γαλάζιοι. Στο Μιέτσνη. Σώσε με τον Γαρίνη. Τελεί για δύο από μακριά. Μαζεύει ανενόχλητος εκεί το ριμπάουντ ο Καραπαναγιώτης. Καλούδης. Χατζηγιαννίδης. Πιέζει ωραία ο Στρεμιέτσνη. Πετάξει στην μπάλα. Αφήνει με 12 δευτερόλεπτα τώρα την σέρκλη. Κάνει την κίνηση πήρε ο Παπαχρήστου. Καραπαναγιώτης. Εκτική στην μπάλα με τον Τάγκα. Έχουμε τζάμπολ, το βελάκι δείχνει σέρκλη.
δευτερόλεπτο. Έχουμε να εκτέλεσουν εδώ γρήγορα οι γηπεδούχοι, δεν το κάνανε. Και έτσι κατοχή περνάει στα χέρια των Escapers. Χωρίς καλά ακόμα. Δεύτερη περίοδο. Δεν έχουμε διανύσει δύο λεπτά σε αυτή. Την πάσα για τον Γαρίνη. Παίζει με πλάτη. Την έξω. Φράγκος περνάει. Το δεξί δεν θα τελειώσει καλά. Παρόλο που έφτασε πλέον εκτική θέση. Καλούδης. Πάσα δεξιά για τον Χατζηγιαννίδη. Κάνε το κόψιμο. Πήρε ο Παπαχρήστου. Θα φτάσει το ανάποδο λίγα, θα καταλήξει εντός καλαθιού η μπάλα, δεύτερη ευκαιρία, αλλά έφυγε και αυτό τον Καναπαναγιώτη. Τάγκας. Μπάστας, Πυρογαρίνης. Ζητάει κάποια κίνηση. Φρεμιέτσνη για τρεις. Δεν θα του κάνει το χατήρι μπάλα. Καλούδης. Εκτελεί ο Παπαχρήστου. Δεν είναι καλό το σούτου. Μπήκε στην πορεία της μπάλας ο Δεπάστας. Αυτή στον Γαρίνη. Ζητάει ο Τάγκας, αυτό θα πάει. Παραμένει το 14-15. Είναι άστοχες οι ομάδες σε αυτά τα πρώτα λεπτά του δεύτερου δεκαλέπτου. Έτσι δεν έχει αλλάξει το σκορ. Παραμένουμε έτσι όπως τελειώσαμε το πρώτο δεκαλεπτό. Καλούδης, βάζει το χέρι του ο Τάγκας, κάνει φάουλ που είναι και το πρώτο για τους Escapers. Οι βολές ωστόσο θα εκτελεστούν μετά το time out. Στη γραμμή λοιπόν ο Καλούδης μετά το time out. Αφήσει στην πρώτη βολή. Χάνει έτσι και την ευκαιρία να βρει το πρώτο καλάθι στην δεύτερη περίοδο. Έχει όμως και μια δεύτερη ευκαιρία. Δεν θα την αξιοποιήσει ούτε αυτή. Παραμένουν στην επίθεση ωστόσο οι γηπεδούχοι. Καλούδης για τρεις. Θα το βάλει τώρα. 17-15. Έγινε το κλέψιμο. Καλούδης από τα δεξιά, πατάει γκάζι, φτάνει μέχρι το τέλος, θα το χάσει όμως. Τα γκάζ. Οι Escapers εξακολουθούν να ζητούν το πρώτο τους καλάθι στην δεύτερη περίοδο. Ο Πάστας ξεκινάει την πορεία του προς τα μέσα, θα σκοράρει και αυτός για το 17-17. Καλούδης κατεβάζει. Γιαννίδης, πάσα στο πλάι για τον Παπαχρήστου. Φρεμιέτσνη πάνω του, κολλημένος. Περιφέρει ο Καλούδης, θα επιχειρήσει και πάλι για τρεις. Αυτή τη φορά είναι άστοχος. Ταγκάς, πολύ καλή άμυνα του Καλούδη, θα του κλέψει την μπάλα. Θα φύγει στην άλλη πλευρά κόντρα στον Δεπάστα, θα το χάσει. Τέλος, δεν πιάσε το από εκεί η πίεση του Δεπάστα. Ταγκάς για δύο, δεν θα το βάλει Παπαχρήστου. Κρατάει. Τώρα θα αφήσει τον Καραπαναγιώτη. Γιαννίδης έχει την πλάτη του τον Γαρίνη. Αλλά στο πλάι, πάλι Χατζηγιαννίδης. Καλούδης στην κορυφή, ξανά ο ίδιος για τρεις. Πάλι όμως είναι άστοχος, ανανεώνει την επίθεση του σε η γηπεδούχη. Καραπαναγιώτης, Μασούκας και Καλούδης τώρα. Πάσουμε της μέσης, ο ίδιος θα πάρει το rebound από την δικιά του προσπάθεια. Πάρα πολύ όμορφη κυρίες εδώ. 19-17 στο συνδύο η γηπεδούχη. Έγινε αποδέκτης της πάσας του Τάγκα, καλάθι και φαουλ. Ανοίγησε εδώ και τους δύο παίκτες της Σέρκη που βρέθηκαν πάνω του. Είχε ευκαιρία να δώσει προβάδισμα και πάλι στην ομάδα του. 19-19 τώρα το σκορ. Και έχει και δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή. Ο
ενίσχυση. Με το 19-20. Γιαννίδης έπιασε στον Ήπρο την άμυνα. Ενέχασε ο Δεπάστας. Θα κάνει το φάουλ. Εδώ θα έχουμε και αλλαγή για τους Γαλάζιους. Να δούμε ποιος θα βγει. Ο Δεπάστας είναι αυτός που αποχωρεί για να περάσει ο Βρακά στην θέση του. Στόχος στην πρώτη βολή ο Χατζηγιαννίδης, 20-20. Χάσει την δεύτερη, παραμένει το σκορ στην ισοπαλία. Βρακάς. Πήρε ο Τάγκας. Ξανά Βρακάς. Δεν είναι κάποια πάσα, πήρε το σούτ, έκανε όμως ένα κόντο σουτάκι. Βρήκε σίδερο προσπαθειά του, μάθεψε ο Καλούδης τώρα, την κατεβάζει. Βγαίνει για λίγο ο Ματσούκας. Ένα Παναγιώτη, συμπαλά στο πλάι, του για δύο πόντους από τον Παπαχρήστου. Δεύτερη ευκαιρία με Χατζηγιαννίδη, θα πάει με φόρα προς τα μέσα, 22-20. Ταγκάς. Πήρε το σκριν. Παίξε με τον Γαρίνη. Πάλι αυτός φωνάζει για να γίνει κάποια κίνηση. Θα γυρίσει με το δεξί χέρι. Αστοχή και μαζεύει ο Καραπαναγιώτης. Βαλάει την μπάλα μέχρι την άλλη πλευρά. Ματσούκας. Πήρε στον Καλούδη. Βαλά στα αριστερά. Έχουμε πόδι από τον Γαρίνη. Τώρα για time out. Συνέχεια με ένα γρήγορο τρίποδο του Καλούδη, το οποίο δεν βρήκε στόχο. Μάζεψαν όμως και πάλι παίχτες της Σέρκλη. Και ο Χατζηγιαννίδης παίχτηκε το φάουλ, το δεύτερο φάουλ του Ταγκά. Χατζηγιαννίδης τώρα θα επαναφέρει. Καλούδης. Παπαχρήστου του φτιάχνει χώρο. Πήρε και εκτέλεσε ο Καραπαναγιώτης. Δεν βρήκε στόχο. Μάζεψε ο Στρεμιέτσι. Μπάλα στα χέρια του Τάγκα. Φραγκός. Φραγκάς και πάλι Τάγκας. Συνεργάζονται οι δυο τους. Για δύο πόντους είναι. Μάζεψε ο Χατζηγιαννίδης. Στην άλλη πλευρά. Σηκώνεται τώρα μπροστά από τον Βρακά. Δεν μπορεί να τον νικήσει. Στρεμιέτσι προλαβαίνει. Να αφήνει στον Γαρίνη. Και να περάσει ο Γαρίνης. Θα τα καταφέρει. Θα τελειώσει και την προσπάθεια ο ίδιος. Αλλά έχει κάνει βήματα. Καλούδης, κάνε το κόψιμο ο Χατζηγιαννίδης, έφτασε μπάλα στα χέρια του, την πολύ όμορφη πάσα του Καλούδη. Δεν κατάφεραν να βρουν κάτι καλό από αυτή τη φάση οι γηπεδούχοι. Στρεμιέτσι, μπάλα έφτασε στον Τάγκα. Αυτός προς τα μέσα, υπάρχει φάουλ. Γραμμή. Τώρα ο Τάγκας. Ευστοχή στην πρώτη. 22-21. Την δεύτερη. Δεν πάσησε και παλεύει. Τελικά ο Φράγκος θα βγει νικητής στο rebound. Την μπάλα έξω στον Βρακά. Τάγκας για τρεις τώρα. Αστοχή. Πάστας μαζεύει. Θα γραπώσει την μπάλα ο Τάγκας.
Θα κρατήσει ο ίδιος στα 10 δευτερόλεπτα. Βραχκάς παίρνει και εκτελεί αμέσως. Επιθετικό rebound για τους escapers. Απανωτές ανανεώσεις στο ρολόι και ο Δεπάσα τελικά στην τρίτη ευκαιρία που είχαν οι φιλοξενούμενοι. Θα δώσει το προβάδισμα στην ομάδα του. Είναι το 22-23. 40 δευτερόλεπτα για το ημίχρονο. Σηκώνεται ο Παπαχρίστου. Στο Νιέτσι είναι καθαρή στη φάση. Βρακάς τσεκάρει το ρολόι. Βάλα πάει στον Τάγκα. Ράγκος. Βρακάς. Έχει 8 δευτερόλεπτα. Πάρει τελικά το σούτ. Βάλα στο σίδερο. Μάζεψε ο Χατζηγιαννίδης. 9 δευτερόλεπτα για την Σέρκη. Υπάρχει φαουλ τον Βρακά. Χατζηγιαννίδης θα επαναφέρει. Δεν είχε πάλι ο Καλλιώτης. Ένα μακρινό τρίποντο. Είναι άστοχο όμως. Και με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώνεται και το δεύτερο δεκάλεπτο. Με το σκορ να δείχνει 22-23. Επέστρεψαν και πάλι δύο πεντάδες στο παρκέ. Εδώ στον Άγιο Νικόλαο που ξεκινήσει και το τρίτο δεκάλεπτο. 22-23 βρισκόμαστε στο σύνενα. Οι escapers, οι οποίοι όπως και στο πρώτο δεκάλεπτο έτσι και στο δεύτερο, ολοκλήρωσαν την περίοδο μπροστά στο σκορ. Ο Φράγκος τώρα εδώ θα δώσει και μια μικρή διαφορά με το τρίποντο του 22-26 πλέον. Καλούδης. Αλλά στο πλάι ο Καραπαναγιώτης έκλεψε όπως ο Τάγκας. Στάει κάποια γρήγορη κίνηση. Ο Βρακάς θα χάσει από τον Καλούδη. Έχει ανοιχτό γήπεδο μπροστά του. Ο Βρακός πάει προς την αμυνά του. Θα τον αγχώσει τελικά και θα γίνει και το φάουλ στην συνέχεια πάνω στον Καλούδη. Θα πάει στην γραμμή των βόλων ο παίχτης της Σέρκη, καθώς ο πρώτο χρόνο δεν μπορούσε να ολοκλήρωσε καλά τη φάση. Θα δει την πρώτη βολή. Βάζει την δεύτερη. 23-26. Είναι ο λάθος από τους escapers. Τον ολοκληρώθηκε. Αυτός πάτησε γραμμή ο Παπαχρίστου. Βρακάς επαναφέρει. Μπάλα στα χέρια του Τάγκα. Φράγκος. Πάσε στην αδύνατη πλευρά. Βρακάς. Το πάρει από αρκετά μακριά. Δεν θα του κάνει το χατήρι μπάλα να πήγε και δύο φορές στο στεφάνι. Θα τελειώσει εκτός τελικά. Θα το έχει. Είναι για την Σέρκλη. Καλούδης. Παπαχρίστου. Θα του δώσει ξανά στο πλάι. Είναι για δύο πόντους στο σούτ. Ο Γιαννίδης είναι εκεί για να μαζέψει. Και ένα σκοράρι κιόλας και δίνοντας το φάουλ. 25-26. Σε απόσταση αναπνοήσει και πάλι η Σέρκη, η οποία μπορεί να εισοφαρίσει και πάλι. Μπορεί να φέρει και πάλι το σκορ στην ισοπαλία. Δεν θα το κάνει ο Χατζηγιαννίδης, παρά λίγο να έχουμε το προσπέρασμα από το φόλο του Ματσούκα. Δείχνει ταχύτητα ο Τάγκας. Πήρε στον Βρακά, Φράγκος. Πάλι Βρακάς. Μια δευτερόλεπτα για την επίθεση. Σεμιέτσνη. Έχει δύο μπροστά του, δεν μπορεί να βρει χώρο για να εκτελέσει. Τρία δευτερόλεπτα. Τάγκας θα αποφασίσει να εκτελέσει. Θα κάνει airball. Και η μπάλα καταλήγει κατευθείαν εκτός.
Καλούδης. Στην γωνία είναι ο Ματσούκας θυμμένος. Θα εκτελέσει για τρεις. Χατζηγιαννίδης ακόμα είναι ευθυντικό rebound. Θα πάει πολύ καλά σε αυτόν τον τομέα ο παίκτης της Έλπης. Θα γίνει το λάθος όμως στη συνέχεια στον ίδιο. Φράγκος κατεβάζει. Σπύρος Ρεμιέτσνη. Φράγκος αλλάζει κατεύθυνση, πάει προς τα μέσα, την αριστερή πλευρά. Θα σκοράρει εκεί υποπίεση για το 25-28. Ο Φράγκος όπως κατευθυνθεί πιο δραστήριο για τους escapers. Θα χτυπήσουν γρήγορα στον ευνηδιασμό τώρα οι γηπεδούχοι με τον Χατζηγιαννίδη. Να κάνει το 27-28. Τερνιέσνη. Μαρακάς. Γυρίζει, περάσει πάσα για τον Ντεπάστα. Καλούδης, 2-1-2-2 στην άλλη πλευρά. Καλούδης θα τελειώσει μόνο στην ευκαιρία και θα δώσει το προβάδισμα στην Σέρκλα αυτή τη φορά. Για το 29-28. Ντεπάστας από το πλάι. Φράγκος εκεί πήδηξε ψηλά. Ταγκάς στα 9. Αν δεν πάσες να του δώσει το screen, θα γυμώ στην μπάλα από τα χέρια. Δεν έχει παρέμβει κάποιος παίχτης της Σέρκλη και έτσι η κατοχή είναι για τους γηπεδούχους. Ο Χάριμς επέστρεψε, πήρε την θέση της Ρεμιέτσι τώρα. Καλούδης στον Ματσούκα. Και πάλι μπάλα στον Καλούδη. Αφήνει να αποφύγει τον Τάγκα, θα πάρει το τρίποδο τελικά μπροστά του. Γαρίνησε και ανενόχλητος, γραπώνει το rebound, καθαρτίζει την φάση, Μπρακάς τώρα θα κατεβάσει. Ο Πάστας. Ο Γαρίνης, μπάλα στην κορυφή, τρίποδο για τους escapers, εύστοχο από τον Τάγκα. 29-31. Ο Καραπαναγιώτη θα πατήσει με τη βοήθεια του ταμπλό για το 32-31. Ακόμα μια εναλλαγή στο σκορ, στο προβάδισμα. Με την Σέρκλα είναι και πάλι μπροστά. Γαρίνης θέλει να ξαναβάλει σε θέση οδηγού τους escapers. Δεν τα καταφέρνει. 4-50 ακόμα για να τελειώσει και το 3-10 λεπτό. Χατζηγιαννίδης θα το πάρει και αυτός από τα δεξιά. Άγκας μάζεψε. Τάγκας αφήνει δίπλα του στον Φραγκό. Γαρίνης δίνεται και από τον ψηλό. Τρακάς εκτελεί και θα το βάλει. Καλούδης. Χατζηγιαννίδης αφήνει στο πλάι. Ματσούκας. Πέρασε ο Παπαχρήστου, έφτασε κοντά. Κάτσε το τελείωμά του. Μπάλα στην χέρια του Τάγκα. Από τον Καλούδη. Μάλλον στον Τάγκα έγινε. Πέρασε ο Τάγκας, άφησε την μπάλα στον αέρα. Αστόχησε όμως. Είδε η άμυνα από την Σέρκλη με τον Καλούδη. Θα κατεβάζει τώρα για την επίθεση των γηπεδούχων. Θα πάρει για αυτό μια προσπάθεια μπροστά από τον Μπαρακά, ενώ συγκρούστηκε με τον αντίπαλό του. Κατάφερε να αφήσει πάλι στην καλάθι. Με το 34-31. Και Πάστας. Ράγκος παίρνει, θα σουτάρει για τρεις, θα το βάλει κιόλας. 34 όλα. Καμία από τις δύο ομάδες δεν μπορεί να ξεφύγει με τη στιγμή στο σκορ. Οπότερες έχουν απάντηση στο προβάδισμα των αντιπάλων. Και αυτό και έχουμε την ισοπαλία, η οποία θα αλλάξει τώρα.
με την προσπάθεια του Καραπαναγιώτη θα μπει και πάλι με τα Circle 36-34. Γκάς, Γκάς, αφήνει χώρο. Κατέληξε σε αντίπαλο. Ο Χατζηγιαννίδης, αριθμητικό πλεονέκτημα μπροστά για την Circle. Θα τελειώσει τη φάση τελικά ο Χατζηγιαννίδης. 38-34. Τράγκος. Τάγκας. Ακολουθεί την πάσα ο Γαρίνης. Τα βάζει για με τον συμπαίκτη του. Πάμε σε μια διακοπή τώρα για time out. Συνέχεια στο match. Σέρκλα είναι στην επίθεση, Καλούδης. Παίρνει την προσπάθεια ο ίδιος στο rebound, κάτι που έκανε και νωρίτερα θα το κάνει και τώρα για το 40-34 στο συν 6 πλέον. Η Σέρκη η μεγαλύτερη διαφορά που έχει πάρει έπειτα από αυτό το 9-0 που έχει κάνει στο ξεκίνημα της αναμέτρησης. Θα βγει τώρα και η άμυνα για τους γηπεδούχους. Γιαννίδης έχει πήγει στην άλλη πλευρά. Καλούδης τον ακολουθεί, θα πάρει την παρασταθέρια. Θα τελειώσει με επιτυχία και αυτή την φάση για το 42-34 στο σύνο 8 πλέον η γηπεδούχη. Φράγκος. Κάς. Θα τον δώσει ξανά. Πάσα στην κορυφή, 7 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Καλούδης όμως θα παίξει εξαιρετική άμυνα. Θα κλέψει πιόμο και όλα, θα φύγει στον εθνιδιασμό. Ανοιχτό γήπεδο εκεί, σαν συγκροπόνηση. Θα τελειώσει τη φάση για το 44-34 στο συν 10 πλέον. Η Σέρκη με τον Καλούδη στρέφει πάρα πολύ δυνατά. Έπειτα από το time out των Escapers. Πάω τώρα εδώ στον De Pasta. Δεν μετράει το καλάθι, έχει γίνει χαμηλά. Στο 34-34 έχουν κάνει σερί 10-0 οι παίχτες της Σέρβη. Θα ρίξει τους αντιπάλους του. Και ο Καλούδης Ματσούκας με πάρα πολύ χώρο μπροστά του πάει σε ένα lay-up για να δώσει μέχρι στο σερί των γηπεδούχων. 46-34 πλέον. Τάγκας, Καλούδης είναι και πάλι εκεί για να κλέψει. 2-1-2-1, δεξί lay-up, θα το χάσει. Χατζηγιαννίδης στη δεύτερη ευκαιρία, Φράγκος θα βγάλει την άμυνα. Ήταν ο μόνος παίκτης μάλιστα που είχε επιστρέψει από τους Escapers. Ήταν μόνος του κόντρα σε 2, στο 1 δευτερόλεπτο εδώ ο Φράγκας. Θα πετάξει την μπάλα από το κέντρο. Ολοκληρώνεται έτσι το 3ο δεκάλεπτο με το σκορ στο 46-34. Είχαμε μόλις και στο 4ο δεκάλεπτο, 46-34. Έχουν καταφέρει να φτάσουν οι γηπεδούχοι με ένα ξεπέταγμα τους στα τέλη της τρίτης περίοδου. Ένα σερί 12-0. Έχουν καταφέρει να κάνουν το 34-34. Και έτσι, λοιπόν, έτσι τα κλείνουν στο 46-34. Καλούδης θα κόψει την πάσα. Καλούδης ο οποίος νωρίτερα έπαιξε κάποιες τρομερές άμυνες και επέτρεψε στους γηπεδούχους να βρουν καλά σε ασφάνιση στο γήπεδο. Συνέβαλε πάρα πολύ ώστε να απομακρυνθεί η Σέρκη και να φτάσει στο σκορ σε αυτό το επίπεδο. Κατεβάζει τώρα. Κρατάει. Πάλι σε οργανωμένη επίθεση η Μόβ. Τρομερή ασίστ. Χατζηγιαννίδης πήρε την μπάλα στα χέρια του ακριβώς εκεί που την ήθελε. Δέχτηκε το φάουλ από τον De Pasta, ο οποίος έκανε το δεύτερο δικό του φάουλ.
Είναι στόχο στην πρώτη. Πυροκαλούδης βρίσκει αρκετό χώρο για να πλησιάσει, άφησε για την πάση στον Ματσούκα, δεν μπορούσε όμως να τελειώσει καλά. Ταγκάς είναι κοντά του Γαρίνης, επιλέγει τον Σρεμιέτσνη, αλλά τώρα θα φτάσει τον Γαρίνη για να εκτελέσει ο κύριος γιατρής και να το βάλει. 47-37 στρογγυλά, στρογγυλά. Στις 10 τώρα η διαφορά. Παναγιώτης, Ματσούκας. Πασαρίστα στον Παπαχρίστου. Καλούδης χάρη το βηματάκι πίσω, εκτελεί μπροστά από τον Τάγκα. Ο ριμπάουντ στα χέρια του Φράγκου. Φράγκος. Τελειώσει την φάση, όχι με την επιτυχία. Ο ίδιος κατεβάζει. Παίζει με τον Χατζηγιαννίδη, έχει βάλει στην πλάτη τον Γαρίνη, αυτός θα του κάνει το φάουλ. Είναι και το δεύτερο ομαδικό για τους Escapers. Καλούδης, πέρασε από τον Φράγκο, θα γίνει στο φλότερ, θα σκοράρει. Και στα σκεφτικά τον Χατζηγιαννίδη, κρεατάει όμως. Διαμαρτύρεται για φάουλ, δεν υπάρχει κάτι σύμφωνα με τους διαιτητές. Πάλι Τάγκας, 6 δευτερόλεπτα, πρέπει να βρουν τρόπο να φτάσουν σε μια εκτέλεση. Οι Escapers, Στρεμιέτσι από κοντά δεν μπορεί να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Σπυροκαλούδης. Τελευταία 7 λεπτά στο παιχνίδι. Σηκώνεται, θα σκοράρει για το 49-37. Αγκάς. Θα του έφτασε στον Γαρίνη. Θα παίξει με πλάτη αυτός, θα αποφύγει την πίεση. Τρεμιέτσι για να ανανεώσει. Στην κορυφή ο Γαρίνης θα επιχειρήσει τρίποδο τώρα. Θα το χάσει. Αφήνει έξω, Χατζηγιαννίδης, τραβήξε δύο πάνω το Καλούδης, έμεινε έτσι μόνος του Χατζηγιαννίδης, αυτό έχει στο τρίποντο. Μια ευκαιρία με Ματσούκα, εξοχίσει αυτούς για δύο, με το σκορ στο 51-37. Σέρκι, δείχνει να έχει τον έλεγχο, 5-50. Πριν να ολοκληρωθεί το παιχνίδι. Οι Escapers από την άλλη πρέπει να ανεβάσουν κατά πολύ την απόδοσή τους, για να διεκδικήσουν κάτι καλύτερο. Αναμέτρηση. Τάγκα. Θα δεχτεί το φόλο του Χατζηγιαννίδη πριν την εκτέλεση. Είναι και το πρώτο γνωτικό που κάνει η Σέρκη. Την τέταρτη περίοδο. Να κάτσετε εδώ μεταξύ. Θα περάσει και πάλι στο παρκέ στην θέση του Γαρίνη. Θα πάει να επαναφέρει κιόλας. Τάγκο. Φτάσε προς τα μέσα. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 51-39. Στην άλλη πλευρά τώρα η Σέρκη, Χατζηγιαννίδης, έχει δεχτεί το φάουλ. Το έχει κάνει ο Βρακάς. Από την baseline θα γίνει η επαναφορά. Παπαχρήστου. Νέο φάουλ. Και πάλι από τον Βρακά. Και έχουμε και βόλες επίσης για τον Παπαχρήστου.
αυτό στην πρώτη προσπάθεια. Παραμένει το 51-39. Βάζει την δεύτερη. 52-39. Τρίποντο θα πάνε οι Escapers. Δεν θα φέρει κάποιο αποτέλεσμα. Καλούδης προστατεύει την μπάλα. Δεν θα πάνε κατεβάσει κιόλας. Δεν βιάζει το Καλούδη, δεν υπάρχει και λόγος ούτε και άλλους για να βιάσουν οι γηπεδούχοι. Περδεύεται και με τον Ματσούκα. Ο Χατζηγιαννίδης σώζει όμως. Καλούδης από αρκετά μακριά, εύστοχος. Από το σπίτι του το έβαλε. Και έκανε το 55-39. Φραγκάς είναι τον Δεπάστα, πατάει γερά, σηκώνεται και φτωχή. 55-41. Αλουδής. Επίθεσης, Ματσούκας δίνει το σκριν, Χατζηγιαννίδης έκοψε προς τα μέσα, στόχισε, πάρεψε ο Τάγκας, παίρνει στην άλλη πλευρά. Συνεχίζει ο Τάγκας μόνος του, θα στοχίσει, την μπάλα καταλήγει εκτός. Κατοχή είναι για τους γηπεδούχους. Φαίνεται να πιτσένει και ο Ματσούκας. Ελπίζουμε να μην είναι κάτι το σοβαρό, γιατί δεν έχουν και παίχτη να τον αντικαταστήσει η κυπερδοχή. Λούδης, ενώ εξακολουθεί και να στέκεται στο πλάι. Ο Ματσούκας δεν συμμετέχει στην επίθεση. Φαίνεται να έχει κάποιες ενοχλήσεις. Σε ένα time out. Στη γραμμή των βολών ο Καλούδης. Αστοχή στην πρώτη, παραμένει το 55-41. Κάνει και την δεύτερη. Δεν πήραν τίποτα από αυτό το τρεκάρι βόλων οι κυπεδούχοι. Τάγκας. Καλούδης θα κλέψει. Έχει γίνει φάουλ όμως από τον παίχτη της Σέργλ. Παραφορά για τον Βρακά. Πάει στον Τάγκα. 4 λεπτά ακόμα. Μια στιγμή πάσα για τον Δεπάστα. Και δεύτερος παίχτης πάνω του. Ένα δευτερόλεπτο. Είναι πάλι στα χέρια των Escapers, οι οποίοι δεν έχουν καταλάβει ότι τελειώνει ο χρόνος. Γαρίνης θα επιστρέψει τώρα για τους φιλοξενούμενους. Θα δείχνει θέση του Στρεμιέτσνη. Καλούδης. Κίνησε να βρει τον Χατζηγιαννίδη, ο Φράγκος ήταν εκεί. Κάτια στις αφήνει στον Βρακά. Έχουμε τη σειρά στον Γαρίνη. Ένα σουτ για τρεις πόντους από τον Δεπάστα. Σε καλύτερη θέση ο Παναγιώτης. Έχει πάτησει γραμμή όμως. Δεν πρόλαβε την μπάλα πριν πέρασει εκτός. Βασικά πρόλαβε την μπάλα, αλλά ο ίδιος πάτησε εκτός. Τάγκας. Πάει από τα δεξιά, δεν βρήκε τρόπο να εκτελέσει. Βρακάς στα δύο. Ένα σούτ υποπίεση, χωρίς καλές προϋποθέσεις. Έκλεψαν τώρα οι Μοβ, θα φύγουν στην άλλη πλευρά. Θα τελειώσει ο Καλούδης στην φάση. Για το 57-41. Ακόμα ένας εκδιασμός που φέρνει επιτυχία για την Σέρκλ απόψε. Το σύν 16 πλέον οι γηπεδούχοι και νομίζω πως
η νίκη δεν μπορεί να χαθεί. Όπως όλα δείχνουν, θα τελειώσουν με μια νίκη την προσπάθεια τους στη φετινή χρονιά οι γηπεδούχοι. Θα πάνε πλέον στο 15-9, ενώ ο Καλούδης συνεχίζει τα δικά του. 59-41 πλέον. Όπως έλεγα, η ΣΕΚ θα πάει στο 15-9 με 15 νίκες και 9 ήττες στα κλείσει σεζόν. Ενώ από την άλλη, οι Escapers θα ολοκληρώσουν την κανονική διάρκεια στο 16-8. Ωστόσο, η πορεία τους θα συνεχιστεί φέτος, καθώς έχουν και τα παιχνίδια των play-off που ακολουθούν. Φράγκος για 3, 59-44. Πέντε πόντους η διαφορά, τελευταία 50 δευτερόλεπτα στο παιχνίδι. Μάλιστα η Σέρκλη είχε καταφέρει να επικρατήσει και στο πρώτο μεταξύ της παιχνίδι με 40-41 τότε. Καρίνης μάζεψε το rebound, έχει φύγει ο Βρακάς στην άλλη πλευρά. Ο Μόναχος θα τελειώσει την φάση για το 59-46. 29 δευτερόλεπτα ακόμα. Πίεση από τον Τάγκα. Ο Ματσούκας, δεν ξέρω αν θα γίνει κάποια επίθεση. Οδεύουμε προς το φινάλι, ο Ματσούκας θα εκτελέσει, θα στοχίσει. Και έτσι πάμε προς το φινάλι του μάτς. Η Σέρκη θα επικρατήσει τελικά επί των Escapers με 59-46.